Πάμε να δούμε τώρα το δεύτερο μέρος του οδηπορικού που έκανε στο Καζακστάν ο Ισαάκ Καρυπίδης για τον Αντένα. Είναι αφιερωμένο στη μουσική παράδοση της χώρας αλλά και στο έθιμο της εκπαίδευσης των αετών. Το Καζακστάν έχει μια από τις πιο ενδιαφέρουσες παραδόσεις στη μουσική. Όχι μόνο στην παραγωγή της μουσικής, αλλά και στην κατασκευή των μουσικών οργάνων. Ένα από αυτά, το ντόμπρα, μοιάζει με το δικό μας το ταμπουρά. Σύμφωνα με την παράδοση, το όργανο αυτό πρωτοεμφανίστηκε πριν από 2.000 χρόνια. Δεν είναι όμως μόνο η μουσική των Καζάχων που χάνεται στα βάθη των αιώνων. Το ίδιο συμβαίνει και με την τέχνη της εκπαίδευσης των αετών. Πρόκειται για μια μοναδική σχέση αλληλεξάρτησης όπου τα μικρά αετόπουλα μεγαλώνουν μαζί με τον εκπαιδευτή τους, μαθαίνοντας να κυνηγούν για αυτόν και να μοιράζονται τη λία. Μια διαδικασία που κρατάει χρόνια και απαιτεί υπομονή και δεξιότητα. Ένα από τα πράγματα για τα οποία φημίζονται οι κάτοικοι που ζουν στο νότιο Καζακστάν είναι η εκπαίδευση στους αετούς. Εκπαιδεύουν τους αετούς για να κυνηγάνε. Συνήθως αλεπούδες, αλλά πολλές φορές και λίγους. Η φήμη τους φτάνει στα πέρατα του κόσμου και συνήθως ακόμη και ο αραβικός κόσμος έρχεται για να αγοράσει εκπαιδευμένους αετούς από εδώ, από το Καζακστάν.